Όλοι οι σοβαροί επιστήμονες λένε πως η κλιματική αλλαγή είναι ήδη εδώ. Επισημαίνουν πως αν θέλουμε να συνεχίσουμε να ζούμε σε αυτό τον πλανήτη, θα πρέπει να μειώσουμε δραστικά τα αέρια που προκαλούν το φαινόμενο του θερμοκηπίου μέχρι το 2050. Ένα από αυτά είναι και το διοξείδιο του άνθρακα. Αυτό σημαίνει ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες, για παράδειγμα, που είναι ένας από τους μεγαλύτερους ρυπαντές στον κόσμο, οι εκπομπές διοξειδίου του άνθρακα θα πρέπει να μειωθούν ως και 80%. Το θέμα είναι ότι ολόκληρη η παγκόσμια οικονομία βασίζεται στην ενέργεια που παράγεται από την καύση ορυκτών καυσίμων. Όλα τα εργοστάσια που κατασκευάζουν ό,τι καταναλώνουμε, τα πλοία και τα φορτηγά που τα μεταφέρουν, τα αυτοκίνητά μας, τα κτίρια, οι συσκευές, σχεδόν τα πάντα, απελευθερώνουν στην ατμόσφαιρα διοξείδιο του άνθρακα. Πώς λοιπόν θα σταματήσουμε να μολύνουμε χωρίς να γυρίσουμε πίσω στο 19ο αιώνα? Είναι απλό, λένε οι αγορές. Εάν μετατραπεί η προστασία του περιβάλλοντος σε business, τότε ο πλανήτης ίσως έχει μια ευκαιρία να σωθεί. Πρώτα χρειαζόμαστε ένα καπάκι. Να συμφωνήσουν δηλαδή οι κυβερνήσεις των βιομηχανοποιημένων κρατών σε ένα ανώτατο όριο εκπομπών ρήπων που θα μειώνεται σταδιακά χρόνο με το χρόνο. Μετά δημιουργούμε μονάδες άνθρακα. Μια μονάδα άνθρακα είναι μια άδεια που επιτρέπει σε μια βιομηχανία να ρυπαίνει με 1 τόνο διοξειδίου του άνθρακα την ατμόσφαιρα. Τις μονάδες άνθρακα τις μοιράζουμε στις ρυπογόνες βιομηχανίες εντελώς δωρεάν. Κάθε χρόνο, καθώς ακολουθούμε το σχέδιο για το στόχο μας, θα υπάρχουν λιγότερες και λιγότερες άδειες. Με τον καιρό, πρωτοπόρες εταιρείες θα επενδύσουν σε πράσινη τεχνολογία και δεν θα χρειάζεται να ξοδεύουν τις άδειες που παίρνουν. Αφού τους περισσεύουν, μπορούν να τις πουλήσουν σε μια άλλη ρυπογόνο εταιρεία που τις χρειάζεται. Και καθώς οι άδειες θα σπανίζουν, η τιμή τους όλο και θα ανεβαίνει. Και εδώ μπαίνει στο παιχνίδι η αγορά. Χώρες, εταιρείες, επενδυτές, μεσίτες, κερδοσκόποι αγοράζουν και πουλούν μονάδες διοξειδίου του άνθρακα στα χρηματιστήρια του Λονδίνου και του Σικάγο, όπως ακριβώς θα έκαναν με το ρύζι, το πετρέλαιο, το στάρι ή το χρυσό. Η τιμή του αερίου διαμορφώνεται με τον κλασικό νόμο της προσφοράς και της ζήτησης. Τον Ιούνιο του 2010 η τιμή του ήταν περίπου 15 ευρώ ο τόνος.